Ήμουνα στην Κοζάνη 15 χρονών. Δύσκολα χρόνια. Και έτσι σκέφτηκα να φτιάχνω πίτες και χ και να τις πουλάω το πρωί στην πλατεία. Είχα φτιάξει και ένα φανεράκι με κάρβουνο να τις κρατώ ζεστές. Γράμματα έτσι δεν έμαθα πολλά. Ένα όμως το έμαθα καλά. Και όταν το 52 έστησα τη δουλειά, το έκανα και όνομα. Για να μην ξεχνάω ποτέ πως όταν φτιάχνω μια πίτα, αυτήν την ποιότητα πρέπει να έχει. Αυτή είναι η ιστορία της ζωής μου. Δεν ξέρω πόσα πολλά πέτυχα, αλλά αν μου είχε μείνει κάτι, είναι τα λόγια του δασκάλου μου που μου είχε πει: Θανάση, δεν ξέρω στα μαθήματα, πάντως στις πίτες παίρνεις Α.